από το χρόνο του και μόλις 400 ml αίμα από τα 6 λίτρα που υπάρχουν στον ανθρώπινο οργανισμό μας. Το μήνυμα του εορτασμού της Παγκόσμιας ημέρας Εθελοντία Μοδότη δεν είναι μόνο να εξαλείψει την προκατάληψη, το φόβο και την άγνοια γύρω από την αιμοδοσία, αλλά κυρίως να προσελκύσει νέους εθελοντές αιμοδότες, να ενθαρρύνει όσο το δυνατόν περισσότερους ανθρώπους να γίνουν τακτικοί εθελοντές αιμοδότες και να μεταγγίσει στη νέα γενιά αιμοδοτών την ιδέα της μη αμοιβόμενης εθελοντικής αιμοδοσίας. Αρκετοί από εμάς έχουμε βιώσει την αγωνία έβρεσης αίματος όταν κάποιος δικός μας άνθρωπος το χρειάζεται. Τελευταία στιγμή αναζητούμε ανάμεσα σε συγγενείς και φίλους αυτών ή αυτούς που θα μπορέσουν να προσφέρουν μία φιάλη αίματος για το δικό μας άνθρωπο. Απέναντι στο μακροχρόνιο υψηλής σημασίας κοινωνικό έργο των εθελοντών, μόνο τούτη η φράση αρμόζει. Σας ευχαριστούμε, αιμοδότες. Καλωσορίσατε απόψε μαζί μας. Καλωσορίσατε στη μεγάλη γιορτή της εθελοντικής αιμοδοσίας. Όπως σας είπε και προηγουμένως η γραμματέας του Συλλόγου, σήμερα τιμούμε τον μεγάλο Αυστριακό γιατρό, Κάρλ Λάγκαστερ, ο οποίος εφήβρε τις ομάδες αίματος, γιατί μέχρι τότε μεταγγιζόντουσαν, μέχρι το 1901 που εφήβρε τις ομάδες και αργότερα εφήβρε τα ρέζους, μέχρι τότε μεταγγιζόντουσαν οι ασθενείς με ακατάλληλο αίμα και πολλοί πέθαιναν. Σας καλούμε λοιπόν και εσάς, όσοι δεν είστε εθελοντές αιμοδότες και προπάντων τα νέα παιδιά που δεν το έχουν ακόμα στη σκέψη τους, γιατί είναι αυτά το μέλλον μας. Η νεολαία πρέπει να αρχίσει σιγά σιγά να συνειδητοποιηθεί και να δίνει αίμα. Μετά την επιδημία του COVID, δυστυχώς η προσφορά αίματος έχει μειωθεί σε όλη την Ελλάδα και στο δικό μας νοσοκομείο κατά χίλιες μονάδες. Οι ανάγκες όμως έχουν αυξηθεί. Ειλικρινά, θα ήθελα να πω κάτι που λέω κι άλλες φορές, τρέμουμε. Όταν έρχεται Σαββατοκύριακο και μας ειδοποιεί η αιμοδοσία ότι έχει ελάχιστες μονάδες αίματος ελεγμένες, έτσι πάντα, στο ψυγείο τους. Αν γίνει κάτι, δεν ξέρω αν το έχει σκεφτεί κανένας, αν γίνει κάτι, ένα ατύχημα, μπορεί να έρθει πολλοίς κόσμος να δώσει αίμα. Είδαμε στα Τέμπη ότι υπήρχε μεγάλη προσέλευση. Μάλιστα σε εμάς όσοι ήρθαν να δώσουν για τα Τέμπη έμεινε το αίμα στο νοσοκομείο μας. Όμως αν δεν ελεγχθεί το αίμα στην Αθήνα με μοριακό έλεγχο που χρειάζεται 1 με 2 μέρες προκειμένου να έρθει η απάντηση, μπορεί να συμβεί κάτι, γιατί αίμα μη ελεγμένο οι γιατροί δεν διακινδυνεύουν να το βάλουν στους ασθενείς. Εμείς βέβαια δεν έχουμε και κάποιο νοσοκομείο δίπλα μας όπως στη Στερεά Ελλάδα για να ζητήσουμε όταν γίνει κάτι να μας βοηθήσει. Είμαστε μόνοι μας, είμαστε παραμεθόριος περιοχή και ακόμα περισσότερο το χειμώνα όταν δεν πετά ούτε αεροπλάνο ούτε ταξιδεύει πλοίο, δεν μπορεί να φύγει και το αίμα για έλεγχο. Το βάζω τροφή για σκέψεις σας. Οι δύο εθελοντές αιμοδότες που βραβεύουμε απόψε έχουν μία ιδιαιτερότητα. Ο κύριος Καμενής είναι ο παλαιότερος εθελοντής αιμοδότης μας και απόψε θεωρήσαμε σκόπιμο να βραβεύσουμε το Δημήτρη Ταξιάρχη Γιαμουγιάννη, ο οποίος είναι ο νεότερος αυτή τη στιγμή αιμοδότης μας. Μέχρι πριν λίγες μέρες ο Δημήτρης ήταν μαθητής λυκείου, αλλά παρόλα αυτά θέλησε να αισθανθεί καλύτερα προσφέροντας για πρώτη φορά αίμα. Καλώ την πρόεδρο, την κυρία Ζερβού, να αποδώσει τη τιμητική πλακέτα.